Σήμερα επισκεφτόμαστε το λιτριβείο της Πέτρας. Συνεταιρισμός πρέπει να είναι. Όπου δωσία. Στο λιτριβείο της Πέτρας πρέπει να είναι συνεταιρισμός βασικά, δεν ξέρω. Πάντως σε όλα τα λιτριβεία που πάω, ακάλεστος πάω. Ούτε τηλέφωνο παίρνουν ούτε τίποτα. Πάω και τους λέω γεια σας παιδιά, καλώς ήρθα. Ήρθα σας αλήσω τα ούμπαλα λίγο. Να πούμε 5 κουβέντες. Γελάνε αυτοί, γνωριζόμαστε μετά. Συζητάμε πάνω στον τομέα της ελαιοποίησης. Ανταλλάζουμε απόψεις. Τώρα αυτοί εδώ οι τύποι λογικά πρέπει να έχουν αδραμητιανή τη μία από τις δύο ποικιλίες του νησιού δηλαδή, που την κάνουν και παστή αυτή. Η αδραμητιανή είναι λίγο πιο μεγάλη από την κολοβή και την παστώνουν όπως κάνουμε εμείς στη Χαλκιδικής, πράσινη. Κάπως έτσι έχω δοκιμάσει κανένα δυο παραλλαγές. Ωραία είναι, η αλήθεια είναι. Αλλά εμένα με ενδιαφέρει πιο πολύ η κολοβή, γιατί θέλω να πάρω μερικά φυτά να δοκιμάσουμε εκεί στα βόρεια. Πιστεύω δηλαδή ότι η κολοβή, η ελιά που έχουμε εδώ εκατοντάδες χρόνια, πιστεύω ότι άμα μαζευτεί την εποχή που μαζεύουμε εμείς, γιατί εδώ καλώς ή κακώς το 60% της παραγωγής του νησιού μαζεύεται από τον Δεκέμβριο και μετά, θα πω εγώ έτσι, χοντρά. Εντάξει, κάποιοι μαζεύουν και νωρίς, αλλά το μεγάλο φόρτο εργασίας εδώ πλακώνει Δεκέμβριο-Ιανουάριο, ρημάζει αυτή η ελιά. Τα φυσιολογικά χρόνια, όχι τώρα που είναι με την κλιματική αλλαγή και όλο αυτό που συμβαίνει με τις ελιές τα τελευταία 2-3 χρόνια, που είναι ατροφικές, που μαυρίζουν από το κακό τους, από το ζόρι, που δεν μπορούν να πάρουν μέγεθος, που τα δέντρα ζορίζονται. Εντάξει, αυτά τώρα μετά το φετινό χειμώνα πιστεύω θα στρώσουν, γιατί έκανε καλά νερά γενικά και ξεκουράστηκαν τα δέντρα. Αν τα ιστούν και όλα σωστά, πιστεύω ότι θα έχει καλή παραγωγή του χρόνου και ποιοτική. Γιατί φέτος εμείς εκεί σε Έρες τουλάχιστον η ποιότητα που είχαμε στην ελιά ήταν φοβερή. Μπορεί ποσοστά να μην είχε, να ήταν πεσμένα τα ποσοστά, δηλαδή θα πω εγώ μέχρι άντε ένα 6 μέσο όρο, 6 με 7 ήταν τα ποσοστά κατά γενική ομολογία, αλλά έφυγαν φοβερά λάδια με τα αρώματά τους, με τις πολυφενόλες, με την εικόνα τους, το χρώμα. Γενικά όλο το σώμα του λαδιού φέτος ήταν φοβερό στη δικιά μας περιοχή. Εδώ στη Μυτιλήνη αυτές οι ελιές που πατάνε τώρα αυτή την εποχή είναι το λάδι ότι για το καντιλάκι κάνει. Χώρια που τους πλάκωσε ο δάκος αργά όπως και εμάς, και ειδικά τώρα οι περισσότερες έχουν σαπίσει, το γύρισε σε γλιόσπόριο και έχουν γίνει ούτε για πασάλιμα κάνει. Καλό λένε οι Μυτιληνοί ότι ωραίο, εμένα μ' αρέσει, με κάνει, αλλά είναι λογικό να σ' αρέσει, γιατί είναι ένα γλυκό λάδι το οποίο δεν προσφέρει τίποτα στον οργανισμό. Το καλό είναι ότι δεν ενοχλεί στο σώμα. Στο στόμα δεν ενοχλεί κανέναν, διότι ο κόσμος είναι θυσμένος στο κακό λάδι. Και τα λάδια του σούπερ μάρκετ και γενικά όλη η βιομηχανία του λαδιού τα τελευταία χρόνια, οι κυβερνήσεις σε εισαγωγικά μας έχουν θύσει στο κακό λάδι. Έχουν θύσει το στόμα μας, τη στοματική μας κοιλότητα την έχουν θύσει στο κακό λάδι. Κακό λάδι λέγοντας, όχι ότι απάθεις τίποτα. Να φας λάδι τώρα που έχει 1,80 ή 1,5, τώρα μπορεί και 2 γραμμές να βγάζουν εδώ τώρα αυτή την εποχή. Δεν πάθεις τίποτα, γιατί η ποσότητα που παίρνει ο άνθρωπος στο λάδι, τι ποσότητα είναι. Ο κάθε άνθρωπος όλο τον χρόνο να φάει 1 κιλό λάδι ο καθένας, 2. Στο φαγητό, στη σαλάτα, στο τέτοιο, βαριά. Δεν μπορεί να σε επηρεάσει άμεσα και να καταλάβεις κάποιο κακό που συμβαίνει στον οργανισμό σου τρώγοντας σε εισαγωγικά κακό λάδι. Αντιθέτως όμως, τρώγοντας ένα καλό λάδι μπορείς να δεις τις ευεργετικές ικανότητες και να πάρεις μια έξτρα ενέργεια σε μια, κατά τη δικιά μου γνώμη, μέχρι τους 3-4 πρώτους μήνες από την ώρα που θα βγει το λάδι.
Δηλαδή μάξι για μένα τα κορυφαία λάδια πρέπει να εξετάζονται και να δοκιμάζονται μάξι στους 2 μήνες αποθήκευσης που έχει μείνει το λάδι, δηλαδή του κρατάει ατόφιο από την ώρα που βγήκε από το λιτριβείο και έχει κρατήσει και το χρώμα του, είναι και τα θρεπτικά του στατικά όλα στα κόκκινα. Θα βρεις κάποιες ατέλειες στο στόμα, έτσι. Οφείλεις είτε να τη συνηθίσεις αν θες να τρως κακό λάδι, είτε να πεις ότι δεν κάνει. Αν ένα λάδι, ας πούμε ένα κορονέικο, μπορεί να έχει πολύ έντονη πικάντικη γεύση, να σε καίει, να έχει λίγο πικρίλα. Ένα πράσινο χαλκιδικής, που η χαλκιδικής είναι κανονικά βρώσιμη ελιά, αλλά ελαιοποιείται κιόλας. Ένα πράσινο χαλκιδικής θα διακρίνεις ένα πολύ πιο παχύ σώμα. Δηλαδή θα διακρίνεις ένα λάδι το οποίο έχει πιο παχύρευστη γεύση και αφήνει άλλα χαρακτηριστικά. Η πετροελιά η δικιά μας είναι λίγο πιο ήπια όλα, αλλά κρατάει ένα πολύ έντονο πράσινο χρώμα αν μαζευτεί την εποχή που πρέπει. Εδώ μιλάμε τώρα για εξαιρετικά παρθένα ελαιόλαδα στο βαθμό του αγουρέλαιου. Εγώ πλέον δεν ασχολούμαι με τα υπόλοιπα λάδια, δηλαδή από μαύρη ελιά δεν εξετάζω λάδια. Όχι ότι η μαύρη ελιά δεν έχει κάποια ξεχωριστά στοιχεία στο λάδι, τα οποία και εκείνα είναι πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή ας πούμε πατήσεις μια καλαμόνη, μια μυγαρίτικη όριμη, τα αρώματα που βγάζει είναι τρομερά, σε προδιαθέτει για ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Απλά εμένα προσωπικά δεν μ' αρέσει. Εμένα γενικά τα κίτρινα λάδια δεν με ενθουσιάζουν, παρόλο που έχει πολύ ποιοτικά κίτρινα λάδια ανάλογα την ποικιλία. Τώρα εδώ αυτό που θέλω να εξετάσω εγώ και να δω πως αντιδράει σε όλη τη διαδικασία είναι αυτή η ποικιλία, η κολοβή που είναι ανά τους αιώνες εδώ πέρα σπαρμένη και αποδίδει τα μέγιστα τόσα χρόνια. Θέλω να δω αν μπορεί να γίνει το εγχείρημα να πιάσει και να δούμε πώς θα ανταπεξέλθει στο δικό μας κλίμα. Γιατί τώρα το ότι μια ελιά στη Μυτιλήνη κάνει ελιές, έχει απόδοση και τέτοια, επηρεάζεται από 1000 παράγοντες. Δεν σημαίνει ότι πάρουμε εμείς την ελιά αυτή, την πάμε στις Σέρρες και θα έχουμε τα ίδια αποτελέσματα ή θα λέμε γιατί στη Μυτιλήνη είναι φορτωμένες και εμείς εδώ δεν μπορούμε να πιάσουμε, να δέσουμε καρπό. Όπως επίσης πιστεύω ακράδαντα ότι ο κάθε τόπος πρέπει να έχει και να χρησιμοποιεί τις γηγενείς ποικιλίες τους. Δηλαδή, στα Μέγαρα έχουν τη μυγαρίτικη. Μυγαρίτικη θα βάλει τα αδέρφια. Δοκιμάστε και από τις άλλες ποικιλίες, κάντε τα πειράματά σας και τα σχετικά. Όχι ότι δεν θα αποδώσουν, θα αποδώσουν. Αλλά το θέμα είναι ότι όταν μιλάμε για 25 χρονών δέντρα, 20 όπως είναι η δικιά μας περιοχή, το να αποδώσει η ελιά εκεί είναι κοστοβόρο, χρονοβόρο και μη βιώσιμο. Δηλαδή στη Μυτιλήνη, ρε φίλε, ο άλλος έχει 300 δέντρα, είναι 300 χρονών, έχουν αφομοιώσει το μικροκλίμα, έχουν αφομοιώσει τις παθογένειες και όλα αυτά τα δέντρα και πλέον ζουν και προσφέρουν τον καρπό τους μόνα τους. Δεν έχουν τραχτέρια, δεν έχουν ραντίσματα, δεν έχουν ποτίσματα, δεν έχουν τίποτα. Έχει βρει η ελιά μόνη της τον τρόπο για να ζει και να επιβιώνει. Αν το κάνουμε εμείς αυτό εκεί στις Σέρρες, δεν θα μείνει ούτε ένα δέντρο και θα δούμε ελιά μετά από 10 χρόνια. Δηλαδή κόστος καλλιέργειας στη Μυτιλήνη μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, μισό ευρώ, 1 ευρώ θα σε πω εγώ. 1 ευρώ το κιλό το λάδι, με μεροκάματα, κλαδέματα και πανιά, εργαλεία και τέτοια. Και σε εμάς στις Σέρρες το κόστος καλλιέργειας μπορεί να ξεπερνάει τα 3 ευρώ. Με ραντίσματα, φρεζαρίσματα, καταστροφής, νερά, τα πάντα, πιστεύω ότι ξεπερνάει τα 3 ευρώ. Και ηλιοτριβείο μέσα, να πληρώσει το ηλιοτριβείο, πληρώσει τους εργάτες, τενεκέδες, ιστορίες, όλα τα τέτοια αυτά, αν τα υπολογίσεις, λιπάσματα, ξεπερνάει τα 3 ευρώ. Και όσο θα ξεπερνάει τα 3 ευρώ, το 1 κιλό λάδι δηλαδή για να το παράξουμε, θα σταματήσει να είναι και βιώσιμο όσον αφορά την εμπορική του πλευρά. Το ότι βγάζουμε όλοι 10 τενεκέδες, 20 τενεκέδες για το σπίτι μας δεν το υπολογίζουμε. Άστο. Αυτούς θα τους βγάζουμε πάντα πλέον, έτσι όπως έχει γίνει το τέτοιο.
έτσι όπως έχουν γίνει τα δέντρα μας. Αλλά σιγά σιγά πρέπει να πηγαίνουμε σε πιο δυναμικές πρακτικές. Λοιπόν, δείτε τώρα λίγο μια θέα εδώ. Δείτε εδώ λίγο μια θέα. Και θα συνεχίσουμε το μάθημα μετά. Καταπληκτικό. Το ζητούμενο για μένα είναι πλέον, με όλη αυτή την τεχνολογία που υπάρχει και όλα αυτά τα μέσα που υπάρχουν, να μπορούμε να το κάνουμε λίγο βιώσιμο για όλους, και για να μπορεί ο κόσμος να καλλιεργεί και να μπορούμε και εμείς σαν επιχειρήσεις να επιβιώνουμε. Και αυτό γίνεται μόνο δοκιμάζοντας και μελετώντας. Οι εποχές του παππού μου και της γιαγιάς μου και του μπάρμπα μου, ότι έκαναν έτσι, έκαναν εκείνο, έκαναν τ' άλλο, ναι μεν πρέπει να τα έχουμε σαν βάση, αλλά αδέρφια, προχωράμε. Δεν μπορεί τώρα, επειδή πριν 50 χρόνια, 30 χρόνια ο παππούς μάζευε και έβαζε τα λάδια σε πλαστικά βαρέλια, να βάζουμε κι εμείς, ή επειδή το αποθήκευε, ξέρω εγώ, σε ένα σημείο τάδε, ή έβαζε χοντρό αλάτι μέσα στο βαρέλι, πρέπει να το κάνουμε κι εμείς. Να κάνουμε πράγματα τα οποία ναι μεν τα έκαναν οι παλιοί, αλλά πλέον έχουν βάση και σήμερα. Πάω εγώ, ρίχνω 15, επειδή έριξαν όλοι. Δεν γίνεται, ρε φίλε. Πάει να δεις το χωράφι τι θέλει, σε ποιο μέρος βρίσκεται, τι κάνει. Επειδή έριξε ο γείτονας αυτό ή ράντισε ο γείτονας αυτό, πρέπει να το κάνεις κι εσύ. Πρέπει να φύγουμε από αυτές τις λογικές. Να ανοίξουμε λίγο τους ορίζοντές μας και να δούμε περιοχές οι οποίες καλλιεργούν και αποδίδουν δίνουν αποτελέσματα πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή δεν μπορεί να έρθει ένας εμάς, για παράδειγμα από τη Λάρισα ή από τη Καλαμάτα ή από την Κρήτη, και μας πει για καπνά. Τι μας πεις για καπνά, ρε φίλε? Το καπνό που έβγαζε η Βόρεια Ελλάδα, οι Σέρρες για παράδειγμα, ήταν το κορυφαίο σε όλη την Ελλάδα. Τι μας κάνεις μάθημα? Θα έρθεις εσύ από την Κρήτη και θα μάθεις πώς γίνεται το καπνό και τι είναι το καπνό, γιατί εμπειρικά ήμασταν οι καλύτεροι. Όπως και εμείς θα έρθουμε και στην Κρήτη και θα δούμε τι κάνετε εσείς με τις ελιές, γιατί εμπειρικά είστε καλύτεροι από εμάς, και θα βρούμε τη μέση τομή και θα πούμε ότι ξέρεις, ναι μεν αυτό που κάνουν αυτοί έχει βάση, θα πάρουμε όλα τα στοιχεία, γιατί η ελιά δεν είναι έβγαλα στα 11. Η ελιά είναι γιατί έβγαλε στα 11, αδερφέ. Πού ήταν οι ελιές, τι καρπό είχαν, πόσα δέντρα ήταν, γιατί δεν μεγάλωσαν, γιατί δεν τάισες, γιατί δεν κλάδεψες, γιατί έχει 1000 γιατί. Όταν όλα αυτά τα γιατί τα απαντήσεις, τότε θα μπορείς να ξέρεις και να έχεις μια τεκμηριωμένη άποψη όσον αφορά το τι γίνεται με το δικό σου κτήμα. Το τι κάνει ο γείτονας, ο διπλανός σου απέναντι. Ελιά στο ίδιο χωράφι, εδώ στο ίδιο χωράφι είναι οι ακριανές οι ελιές, έχουν από 4 τελάρα ελιά, και η μέσα η σειρά έχει 2. Έχει 1, άλλες δεν έχουν κανένα. Είναι δυνατόν να βγάλει το ίδιο αποτέλεσμα? Και λέει ο άλλος ίδιο χωράφι. Τι σχέση έχει το ίδιο χωράφι, ρε? Και εδώ δείτε λίγο τη μαγεία. Δείτε λίγο μια μαγεία εδώ. Αυτό αδέρφια είναι ο μόλιβος, καρποστάλ. Πάνω είναι το κάστρο και εδώ είναι καρποστάλ. Απίστευτη ομορφιά. Τρομερό. Αυτή είναι η αλήθεια. Λες και μπορούμε να θεωρήσουμε, ας πούμε, σαν δεδομένο ότι επειδή είναι στο ίδιο χωράφι έχουν και τα ίδια αποτελέσματα. Όχι, ρε αδερφέ. Αν είναι η ίδια ελιά, ναι. Αν είναι οι ίδιες οι ελιές σε μεγάλη ομοιομορφία σε ένα χωράφι, εκεί ναι, να ζητήσει η ίδια αποτελέσματα. Αλλά τώρα εμείς εδώ έχουμε κάνει και τα εξής. Έχουμε 50 ποικιλίες διαφορετικές στο ίδιο χωράφι. Ωραία. Συμφωνώ
Και εμένα μου αρέσει το πολυπικιλιακό λάδι όταν μαζεύεται όλο μαζί, ειδικά ορισμένους πελάτες που έχω που τα έχουν προσεγμένα και φέρνουν ελιά αλφα εθνική. Είναι συγκεκριμένοι 2-3 δηλαδή που τους παραδέχομαι, που έχουν κάνει ένα mix grill δικό τους και έχουν συνδυάσει ποικιλίες οι οποίες ταιριάζουν μεταξύ τους και στην ορίμανση και στα αποτελέσματα και στην ποιότητα. Για παράδειγμα, έχω έναν πελάτη ο οποίος είναι για μένα κορυφαίος στην ποιότητα αυτή τη στιγμή. Ισπανικές και κορονέικες μαζεύει κορονέικες και ισπανικές στο ίδιο χωράφι. Έχει και κάποιες μεγάρων, τις οποίες και τις μεγάρων τις μαζεύει πράσινες και κάνει ένα λάδι που κατά τη γνώμη μου αξίζει αναφοράς, φίλε. Γιατί και τις μεγαρίτικες και τις κορονέικες και τις ισπανικές τις μαζεύει όλες πράσινες. Δεν τον πολύ ενδιαφέρει το ποσοστό, γιατί ξέρει ότι χτυπάει την ποιότητα, αλλά ακόμα και το ποσοστό του είναι καλό γιατί είναι δουλεμένα τα δέντρα. Αν φέρνει τέτοια κορονέικη, ρε φίλε, δηλαδή ταϊσμένη, ποτισμένη, βολεύει και το χωράφι του, δεν ξέρω, και η καλλιέργειά του γενικά. Όταν εσύ θα φέρεις, αδερφέ, τέτοια κορονέικη σαν κρυθάρι, μην περιμένεις να τα ονομάζουμε όλα κορονέικα. Κορονέικο, τι κορονέικο, εσύ φέρνεις κορονέικο το οποίο είναι η κορονέικη πλέον τα τελευταία 2-3 χρόνια, ειδικά στα βουνά, εάν τη δεις και την μελετήσεις, το 80% στα δικά μας τα βουνά εκεί πάνω τα κορονέικα είναι πιο μικρά από το κρυθάρι. Τα κρυθάρια και τα σιτάρια είναι λίγο πιο μεγάλα σε σύγκριση με την κορονέικη. Και λέγα κορονέικη. Όχι, αυτή δεν είναι κορονέικη, ρε αδερφέ. Αυτή είναι σφάλμα της φύσης. Αυτή πρέπει να αφήσεις να τη φάνε τα μαυροπούλια και τσίχλες. Ή διαφορετικά πρέπει να την κλαδέψεις, να δυναμώσεις τα δέντρα ή να την ταΐσεις. Που δεν του συνιστώ σε κανένα να ταΐσει. Γιατί έτσι όπως είναι οι τιμές αυτή τη στιγμή στα λιπάσματα και η απόδοση που έχουν τα λιπάσματα, άμα πεις να ταΐσεις, ρε φίλε, κανονικά ένα δέντρο 25-30 χρονών, αυτά τα λεφτά που θα δώσεις δεν τα πάρεις ποτέ ούτε σε 10 χρόνια με την τιμή που έχει το λάδι αυτή τη στιγμή. Γιατί αυτή τη στιγμή το λάδι κυμαίνεται γύρω στα 4 ευρώ. Πάνε εσύ με 4 ευρώ και πάρε λιπάσματα από το γεωπόνο. Ας σφυρίξουν τα αυτιά, σας σφυρίξουν. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Οπότε καλά είναι να μιλάμε με αλήθειες και να λέμε τα πράγματα ακριβώς όπως είναι, όχι όπως τα φανταζόμαστε ή όπως τα νομίζαμε τόσα χρόνια. Αυτό που νομίζαμε τόσα χρόνια έχει αλλάξει, αδερφέ. Το παραδέχεσαι και προχωράς. Δεν το παραδέχεσαι, κάθεσαι, μυρολογάς και λες αυτό, εκείνο έγινε και έτσι, το άλλο, και κατηγορείς τους άλλους. Διαφορετικά βλέπεις τα αποτελέσματα, παίρνεις τα συμπεράσματα τα δικά σου και από εκεί και πέρα συνεχίζεις προς σωστή κατεύθυνση. Λοιπόν, αυτό ήταν το μάθημα για σήμερα. Η παρέα ήταν καλή. Πάμε τώρα να δούμε εδώ στο Μόλιβο, έχει φοβερό αέρα. Ψάξουμε κανέναν. Θα συνεχίσουμε την εκπομπή αργότερα. Φιλιά σε όλους.